Αυτό προσπαθώ να βγάλω. Τόσο αισθητή, όχι. Δεν είναι δηλαδή 2 χρόνια, ας πούμε, ή 1 ή 3 χρόνια. Είναι κάτι που το συζητάμε ένα μερικό να το καταλάβει και ίσως και λιγότερο. Και είναι κάτι το οποίο μπορεί να το προσεγγίσεις χωρίς να μπορεί να το αποδείξεις επιστημονικά. Έτσι άλλως. Εμείς από εμπειρία σας λέμε ότι συνήθως σε πελάτες οι οποίοι μας λένε τέτοια χρήση περιοδικής φόρτισης έχουν καλύτερα αποτελέσματα. Και πάντα χωρίς να μας το τεκμηριώνει το εργοστάσιο. Το εργοστάσιο λέει βάλτε το πάνω γιατί αυτό πουλάει. Έτσι κι αλλιώς. Κάτι που είπατε πριν όσον αφορά τους κύκλους. Μια μπαταρία βαθιάς εκφόρτισης, αν την έχεις μόνιμα και φορτίζει και χωρίς να τραβήξει κανένα κύκλο, δεν σημαίνει ότι θα πάει αιώνια. Έχει ενεργό ύλο και έχει φθορά. Άρα κάποια στιγμή ξεχνάμε το θέμα κύκλου και πάμε στη φυσική φθορά που έχει τα φθορά στα γεράματα της μπαταρίας. Άρα μπορεί να μην κάνεις κανένα κύκλο και να την έχεις 8 χρόνια στη φόρτιση και η μπαταρία ξαφνικά με το πάνω την εκφορτήσει να διάσει κατευθείαν, να μην έχει καθόλου να σου δώσει ρεύμα. Με δεδομένο ότι μέσα στην περίοδο της ακινησίας έχει κάποιες απώλειες, μην φορτίζοντάς τη, έχεις τη δυνατότητα να φτάσεις στο σημείο που είναι ξεφόρτιστη. Σωστά. Ενώ αν την έχεις συντηρημένη, αυτός ο κύκλος κερδίζεται θεωρητικά. Δεν πέφτει η μπαταρία σε πολύ χαμηλές τάσεις, σε πολύ χαμηλά βολτάζ. Στο χρονικό διάστημα βάλτε ένα ταξί και ένα αυτοκίνητο, ένα γιοταχή. Το ταξί που δουλεύει 14 ώρες την ημέρα έχει μια ενεργή δραστηριότητα η μπαταρία. Στο ταξί μια μπαταρία πάει 1 χρόνο. Σε ένα γιοταχή μπορεί να βγάλει 5. Στο ταξί δεν βγάζει ποτέ 5. Και ο ταξιτζής δεν θα μείνει ποτέ από έλλειψη φόρτισης ρεύματος, από την μπαταρία σε υπερφορτισμένες, σκασμένες. Θα μείνει από μπαταρία. Είναι ένα παράδειγμα περίπου προσφυλές. Ο γιοταχή που κάνει μια πιο συντηρητική χρήση, καμιά φορά είναι καλύτερο. Όχι σίγουρα είναι καλύτερο, πάντα είναι καλύτερο. Παρόλο που ο ταξιτζής δουλεύει 18 ώρες τη μέρα και είναι ενεργή η μπαταρία του και σε γράφει. Το φορτιστή, σαν παράδειγμα, παράλληλα το οποίο. Βέβαια και έχουμε υπερφορτήσεις, έντονες φορτίσεις. Ο φορτιστής κάποια στιγμή κόβει, έτσι. Το ταξί μπορεί να δουλεύει 18 ώρες, 2 βάρδες συνέχεια. Πάντως νομίζω ότι ο στόχος μας δεν είναι να κρατήσουμε τις μπαταρίες 15 χρόνια και ψάχνω να βρούμε τον τρόπο πώς θα τις Εγώ όταν ταξιδεύω απλώς θέλω να ξέρω θα μπορώ ανά πάσα στιγμή να πάρω μπροστά και θα μπορώ να επιστρέψω. Ναι. Λένε οι πελάτες, πώς τοποθετείται ένα μέσο όρο καλής ζωής ενός μαρίνου προϊόντος. Συνήθως, βάσει στατιστικού, καλός χρόνος ζωής θεωρείται το 3 με 5 σεζόν. 3 με 5 σεζόν θεωρούμε 3 με 5 καλοκαίρια. Σε καλά προϊόντα, τώρα το 12 του φίλου είναι εξαιρετικό, έτσι. Αλλά έχουμε δει και περιπτώσεις στον 1,5 χρόνο μπαταρίες. Στον 1,5 χρόνο μπαταρίες αν είναι χαμηλής ποιότητας. Θεωρούμε... Ναι. Αυτή τη στιγμή, επειδή είχα κάνει μια μικρή έρευνα σε 2-3 μήνες που άλλαξα μπαταρία, υπήρχαν 2-3 μάρκες που δίνουν 2 χρόνια, όλες οι άλλες δίνουν 1 έτος. Αλλά θυμάμαι πριν κάποια χρόνια υπήρχαν και με 3 χρόνια και με 5 χρόνια εγγύηση. Αυτές έχουν εξαφανιστεί από την αγορά. Τι έχει συμβεί? Βασικά είναι μια πολιτική που έχουν πλέον τι ισχύει και τι πραγματικά ισχύει στην Ελλάδα. Τι ισχύει στο εξωτερικό και τι ισχύει εδώ. Βάσει Ευρωπαϊκής Ένωσης όλοι οι κατασκευαστές πρέπει να δίνουν 2 χρόνια εγγύηση. Σε όλα τα προϊόντα. Ακόμη και στις μπαταρίες μοτό μηχανής που αυτή τη στιγμή δεν δίνει κανένα εγγύηση ούτε γιουάς. Σε εμάς. Είναι παράνομη δηλαδή γιουάς. Τι συμβαίνει? Εμένα μου δώσαν 1 χρόνο. Ναι, πήρα τώρα το Φλεβάρι, μας πέρασε. Θα σας πω ότι το καθεστώς του νόμου είναι ότι όλα τα προϊόντα πρέπει να έχουν διετή εγγύηση. Αν γίνει κάτι στο 1,5 χρόνο και το διεκδικήσεις, θα βγεις κερδισμένο. Βάσει Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, Ευρωπαϊκού Δικαίου. Τι γίνεται τώρα στην ελληνική κατάσταση? Ο εισαγωγέας οφείλει να δώσει στο μεταπολιτή, έτσι είναι τα πράγματα, εδώ θα γελάσετε τώρα, 1 χρόνο εγγύηση ή έχει την ευκαιρία να του δώσει 1 με 2% επί των αγορών του. Δηλαδή, ότι αν εγώ φέρνω την Optima και πάω εδώ στο κατάστημα στα ναυτιλιακά είδη και μου πάρει 100 μπαταρίες, μπορώ να του δώσω εγγύηση 1 χρόνο, αν του χαλάσουν οι 50, ή αν δεν με συμφέρει να του δώσω 2% επί των αγορών του, δηλαδή να του καλύψω τις 2% με πιστωτικό τιμολόγιο. Το κατάστημα ναυτιλιακών ειδών τώρα οφείλει να δώσει στον τελευταίο πελάτη 2 χρόνια. Που σημαίνει ότι πάντα είναι ο χαμένος, να το πούμε έτσι, αν δεν επιλέξει καλό προϊόν, σε εισαγωγικά. Αλλά τις μπαταρίες δεν το αγοράσουμε όπως Την εγγύηση πλέον, παιδιά, τη δίνει το κατάστημα. Δεν υπάρχει εταιρεία που να λέει η Βάρτα, ας πούμε, δίνω 2 χρόνια και σας το δίνω γραπτός και το δίνετε στον πελάτη σας. Όπως παλιά βγαίνανε κάτι καρτελάκια και έλεγε 2 χρόνια εγγύηση.
Πάμε τώρα στο δεύτερο. Άρα τη δίνει το κατάστημα, δεν τη δίνει καμία εταιρεία. Αυτοί λένε 2% των αγορών σας. Αυτό μαθηματικά το μοντέλο του λέει, γιατί όταν εσύ τα αγοράσει χίλιες μπαταρίες και το ζώσεις στο 2%, δεν χαλάνε. Ενδεχομένως η αλήθεια κερδισμένος με τα καλά προϊόντα δεν χαλάνε. Αλλά να σας πω παραδείγματα κινέζικων εταιριών που σε ένα κοντέινερ 1000 μπαταρίες 500 έχεις μπει μέσα. Κάποιοι κλείσαν καταστραφή. Έχουν πάει Έλληνες εισαγωγείς να κάνουν άνοιγμα και έχουν τουμπάρει και έχουν πτωχεύσει. Και προσδάνε ακόμα. Από αυτό το πράγμα πρέπει να επιλέξεις εταιρείες οι οποίες είναι σωστές. Άρα την εγγύηση τη δίνει το κατάστημα. Σε κάποιες εταιρείες σταθερές λοιπόν υπάρχουν καταστήματα που λένε 2 χρόνια εγγύηση. Σε άλλες που δεν τις εμπιστεύονται λένε 1. Ή για λόγους εντυπωσιασμού και marketing λένε 2. Ή κέρδος. Μπορεί να κάποιο κατάστημα να προωθεί το 2 χρόνια εγγύηση. Μπορεί αυτή η μπαταρία να έχει 80 ευρώ, την πουλάω 120 και σου δίνω 3 χρόνια εγγύηση. Έχω βγάλει 3 μπαταρίες σε αυτά τα λεφτά. Παλιά γιατί δίνανε 5 χρόνια. Γιατί παλιά. Εγγύηση 5 χρόνια δεν δίνανε ποτέ. Κάποιες εταιρείες με σύστημα προράτα λέγανε 2 χρόνια ή 3 και τα υπόλοιπα 2 ποσοστό έκπτωσης από την αγορά της καινούργιας. Η Τρόγιαν, η Rolls το κάνει, καναδέζικη. Δίνει 7 χρόνια εγγύηση. Βλέπει ο κόσμος 7 χρόνια, λέει wow. Τα πρώτα 2 χρόνια είναι εγγύηση και μετά πάει 3ο, 4ο, 5ο, 6ο, 7ο, οπότε σου χαλάσει με έκπτωση αν πάρεις καινούρια Rolls. Δηλαδή, αν δεν πάρεις καινούρια Rolls, δεν την παίρνεις. Γιατί τι μην μιλάμε για μια μπαταρία, ας πούμε. Εξαρτάται τώρα. Οι Rolls έχει μπαταρίες που είναι πανάκριβες. Και είναι και εξαιρετικές μπαταρίες, ξεφεύγουν από το μέσο όρο. Είναι καλύτερες και από τις Trojan εδώ πέρα, τις Αμερικάνικες αντίστοιχα. Δηλαδή το ότι δεν υπάρχουν πια μπαταρίες με 3 χρόνια εγγύηση δεν σημαίνει ότι υπήρξε μείωση στην ποιότητα, σημαίνει απλά ότι είναι υπήρξε μείωση, σαφέστατα. Είναι και λίγο market, το είπα τι κάνει η αγορά. Όταν οι άλλοι δεν δίνουν, γιατί εσύ να δώσεις. Το είπα πριν. Υπάρχει ένα σχέδιο αναλωσιμότητας όλων των προϊόντων. Κάποια στιγμή μας είπαν από το εξωτερικό, δεν θα πω μάρκα για να μην θίξουμε εταιρεία, ότι κύριε Κυριαζή, με επιστολή δεν μπορούμε εμείς να φτιάχνουμε μπαταρίες οι οποίες πηγαίνουν 6 και 7 χρόνια στο αυτοκίνητο, διότι δεν μας συμφέρει, διότι δεν μεταπουλούμε. Δεύτερον, αν μπορούσαμε και μπορούμε να φτιάξουμε μπαταρίες να πηγαίνουν 6 και 7 χρόνια, ο μέσος όρος του καταναλωτή δεν θα μπορεί να το προσεγγίσει κοστολογικά. Δηλαδή θα πρέπει να βγάλω εγώ στην αγορά, λέει, μία μπαταρία, η οποία η τιμή της θα είναι αυτή, θα σου δίνω 4-5 χρόνια εγγύηση, αλλά δεν θα μπορείς να την αγοράσεις, διότι λες, παίρνω μια καλή μπαταρία με 60, 70, 80 ευρώ. Δεν θα δώσω 300. Αυτή είναι, μπράβο. Οπότε σου λέει, οι καλές εταιρείες δεν θέλω να χαλά το όνομά μου, θέλω να πηγαίνουν οι μπαταρίες κοντά στα 3-4 χρόνια. Οι μεσαίες και φθηνές εταιρείες, γιατί πλέον κάνει εντύπωση και στον κόσμο, λένε οι περισσότεροι πελάτες, εγώ είχα συνηθίσει στα μάξια μου πηγαίνει μπαταρία 4-5 χρόνια. Πλέον στα καινούργια οχήματα, για να το πιάσουμε αυτό, θέλουμε πολύ καλή ποιότητα μπαταρίας, πολύ καλή χρήση και πολύ τύχη. Δεν γίνεται πάντα. Έχει πέσει ο μέσος όρος προς τα κάτω. Στην Ελλάδα πέρσι ήταν 2 χρόνια και 8 μήνες οι ακριβότερες με τις φθηνότερες. Ο μέσος όρος μπαταρίας ζωής στο αμάξι. Στο σκάφος είναι καλύτερα τα πράγματα ακόμα, αλλά είναι και πιο ακριβά. Το 2 χρόνια και 8 μήνες τι είναι το διάστημα μεταξύ της, δηλαδή μία άντυχε 2 χρόνια, άλλη 4 είναι 2 χρόνια και 8 μήνες ήταν το σύνολο, ο μέσος όρος όλων των μπαταριών στην ελληνική αγορά. Δηλαδή μπορεί να πήγαινε μια μπαταρία 6 χρόνια και άλλα να χάλαγε βάση πωλήσεων, έτσι σας το λέω. Και το 80% του κόσμου πλέον κινείται σε μεσαία και φθηνά προϊόντα. Στην μπαταρία του αυτοκινήτου έχουμε να προβληματιστούμε βαθιές, ρηχές κτλ. Είναι μία και τέλος. Δεν είναι μία, έχει διάφορες ποιότητες. Απλά θα πρέπει να ξέρεις ότι παίρνει ένα εργοστάσιο. Πρώτον, να είναι φρέσκο. Από τους κωδικούς παραγωγής που είπαμε. Δεύτερον, να είναι ένα σταθερό εργοστάσιο. Και εκεί προσανατολιζόμαστε κι εμείς, όχι σε εργοστάσια που έχουν 5-6 εργοστάσια ανά τον κόσμο, σε εργοστάσια που έχουν ένα εργοστάσιο. Έχουν μία γραμμή παραγωγής, μία ποιότητα, ένα προμηθευτή για μολύβι, μία τεχνολογία. Αυτά είναι πιο σταθερά. Πώς είναι η ΧΑΜ, πώς είναι τα κορεάτικα, όλα τα εργοστάσια είναι έτσι. Βάρτα, Bosch, Excite έχουν 4-5. Έχει Τουρκία, Ινδονησία, Τσεχία. Ενώ είναι πιο επώνυμοι, υπάρχουν περισσότερες επιστροφές. Παίρνει λοιπόν φρέσκο, καλό προϊόν, σωστά μπερόρια σε κουτί για το αμάξι σου, δηλαδή έχει τη σωστή δύναμη. Και από εκεί και πέρα καλή χρήση, να μην τα αφήνω παρατημένο. Και αν κατάλαβα καλά, είπε ότι μια μπαταρία λες αυτοκινήτου είναι μια και έξω ή δεν έχει φορτίσεις, εκφορτίσεις και τα μπερόρια σε ρωτάνε. Η μπαταρία αυτοκινήτου, το Α και το Μ πλέον είναι να είναι συμβατή και σωστή εφαρμογή με τον κατασκευαστή. Όλοι οι κατασκευαστές βγάζουν σειρές. Λέει για αμάξια του 2010 και πάνω προτείνω αυτή. Για αμάξι του 2002 μέχρι το 2009 προτείνω αυτή. Για παλιότερα αυτή. Τώρα, πολλοί μεταπολιτές αλλά και πολλοί πελάτες λένε πάνε σε ένα καινούργιο αμάξι και βάζουν μια προδιαγραφή μπαταρίας η οποία είναι δεκαετίας. Είναι για ένα αμάξι
10 χρόνια πίσω. Που εκεί θα πήγαινε 4-5 χρόνια. Στο καινούριο δεν θα πάει. Αλλά είναι πολύ φθηνότερο. Το καινούριο είναι πιο μικρά τα αμπερορία. Εγώ θέλω να κάνω μια άλλη ερώτηση. Τα καινούργια έχουν πολύ περισσότερες απαιτήσεις πλέον. Ηλεκτρονικές. Είδα σε ένα